Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Φαίνεται ότι η DJI αποφάσισε να μας κρατήσει απασχολημένους με όλα αυτά τα καινούργια πράγματα που βγάζει και μέσα σε όλο αυτό το κλίμα των νέων drone 360, Lito κτλ. Έβγαλε και καινούριο firmware για το DJI Mini 5 Pro, όπου ναι μεν γράφει μέσα ότι είναι γενικές οι διορθώσεις, αυτό το κλασικό που γράφουν, αλλά έχει υπάρξει μια συγκεκριμένη ρύθμιση που προσθέσανε που κάποιοι σίγουρα θα τους αρέσει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα κάνουμε το firmware update. Θα σας δείξω και τον τρόπο. Εγώ προτιμώ να το κάνω με το DJI Assistant μέσω του υπολογιστή. Γι' αυτό και θα σας δείξω και την οθόνη. Ενεργοποιούμε το drone όπως κάνουμε πάντα. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε το drone, ένα καλώδιο USB-C με τον υπολογιστή και απλά να ενώσουμε αυτό το καλώδιο. Μόλις ενώσουμε το καλώδιο και έχουμε ανοιχτό το DJI Assistant, θα εμφανιστεί αμέσως το DJI Mini 5 Pro στην οθόνη του προγράμματος. Επίσης να σας πω ότι πρέπει να έχετε μπαταρία πάνω από 25%, νομίζω πάνω από 20-25% για να προχωρήσει το firmware update, άρα να βάλετε μια γεμάτη μπαταρία, τέλος πάντων σχεδόν γεμάτη. Κλικάρουμε πάνω στο DJI Mini 5 Pro και εδώ πέρα μας δείχνει την έκδοση η οποία είναι εγκατεστημένη μέσα στο drone, είναι η 1.0.0.0.4.0.0 και βγήκε στις 10/12 του 25 και αυτή είναι η καινούρια έκδοση 0.1.0.0.600 latest version, το λέει εδώ, που κυκλοφόρησε 25 Τετάρτου του 26. Οπότε απλά πατάμε upgrade, start update και τώρα ο υπολογιστής κατεβάζει το update. Δεν είμαστε αναγκασμένοι να έχουμε ανοιχτά χειριστήρια και να περιμένουμε 10 ώρες. Κατεβάζει ο υπολογιστής το update. Έχω παρατηρήσει ότι τα κατεβάζει και πιο γρήγορα για κάποιο λόγο. Μπορεί να οφείλεται σε πολλούς λόγους, δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Απλά έχω παρατηρήσει ότι το κάνει και πιο γρήγορα γενικότερα. Και εν συνεχεία, μόλις φτάσει στο 50%, νομίζω έχει σταματήσει το download από το ίντερνετ που κατεβάζει το αρχείο, το firmware συγκεκριμένα, και εν συνεχεία από το 50 μέχρι το 100 είναι η εγκατάσταση του firmware στο DJI Mini 5 Pro. Πάμε να το βάλουμε στο γρήγορο για να μην περιμένετε και να επανέλθουμε στο τέλος. Όπως βλέπουμε, αυτή τη στιγμή τελείωσε το download από το DJI του καινούριου firmware του Mini 5 Pro και τώρα κάνει transmitting, δηλαδή μεταφέρει το αρχείο από τον υπολογιστή στον drone για να γίνει αναβάθμιση. Πήρε λίγο παραπάνω, συνήθως ήταν 50, μπορεί να το αλλάξανε και πλέον να δείχνει 100% ότι κάνει download και κάθε περίπτωση, δηλαδή download 100, transmitting 100 και installation 100. Αλλά τέλος πάντων, τώρα είμαστε στη διαδικασία του transmitting, το λέει απάνω, μεταφέρει δηλαδή το firmware από τον υπολογιστή στο Mini 5 Pro. Αφού λοιπόν μετέφερε το αρχείο, τώρα γράφει updating, δηλαδή κάνει την αναβάθμιση. Το drone σε αυτό το σημείο μπορεί να κάνει επανεκκίνηση, θα δείτε τα λαμπάκια να αλλάζουν μοτίβο κτλ. Αυτό σημαίνει ότι κάνει την αναβάθμιση και όταν τελειώσει η αναβάθμιση θα μας το αναφέρει και το DJI Assistant 2 ότι η αναβάθμιση έγινε με επιτυχία και τέλος αυτό ήταν. Μετά απλά συνδέουμε το drone με το RC2 ή 3 και πετάμε κανονικά χωρίς κανένα πρόβλημα. Μόλις τελειώσει το update θα σας δείξω ακριβώς και ποια είναι η ρύθμιση που προσθέσανε, η οποία είναι η βασική αλλαγή που έγινε σε αυτό το firmware, καθώς όλα τα υπόλοιπα έχουν παραμείνει τα ίδια. Πάμε να σας το βάλω πάλι στο γρήγορο να μην περιμένετε και επιστρέφουμε για να σας δείξω στο τέλος τη ρύθμιση που προσθέσανε. Το update ολοκληρώθηκε, όπως βλέπετε το drone απενεργοποιήθηκε και τώρα εγώ το ενεργοποιώ ξανά, απλά για να πάμε να κάνουμε μια επιβεβαίωση ότι το firmware έχει κάθε φορά που ενώνεται και στον υπολογιστή, βέβαια πετάει και τα παράθυρα της κάρτας μνήμης, να δούμε ότι έχει γίνει η αναβάθμιση του τελευταίου firmware και όπως βλέπετε 1.0.0.600 είναι το τωρινό, το τελευταίο και φυσικά δεν μπορούμε να γυρίσουμε σε προηγούμενο firmware. Άρα είμαστε εδώ. Μια χαρά λοιπόν. Πάμε να συνδέσω και το Mini 5 Pro με το RC2 για να σας δείξω τη ρύθμιση που έχουν προσθέσει. Αφού λοιπόν έχουμε συνδέσει το Mini 5 Pro με το RC2, όλα είναι τα ίδια, δεν έχει αλλάξει κάτι. Την εφαρμογή την είδαμε, ούτως ή άλλως και την έχουμε τεστάρει. Μπαίνουμε μέσα στο μενού,
πηγαίνουμε στο safety και πάμε κάτω-κάτω και θα δείτε, παραπήγα κάτω μου φαίνεται, και θα δείτε, ορίστε το βρήκαμε, και θα δείτε εδώ πέρα που λέει Auxiliary LED και Aircraft LEDs. Πολλά. Λοιπόν, τα Aircraft LED είναι η καινούργια ρύθμιση που βάλανε και είναι τα δύο φωτάκια στους πίσω βραχίονες. Άρα έχουμε δύο επιλογές πλέον. Να τα έχουμε συνέχεια ανοιχτά ή να σβήνουν κατά τη διάρκεια της εγγραφής βίντεο. Αυτό γιατί έγινε? Γιατί για να πετάμε με χαμηλό φωτισμό η νύχτα πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε φώτα πάνω στον drone. Άρα πριν που δεν μένανε ανοιχτά τα φώτα κατά τη διάρκεια της εγγραφής βίντεο, δεν μπορούσαμε να εντοπίσουμε τον drone στον αέρα. Ενώ τώρα μπορούμε να αλλάξουμε αυτή τη ρύθμιση και να τα βάλουμε συνέχεια να είναι ανοιχτά τα φώτα στους πίσω βραχίονες, έτσι ώστε να μπορούμε να το βλέπουμε στον ουρανό. Αυτή λοιπόν είναι η καινούργια ρύθμιση που βάλανε. Κατά τα άλλα όλα είναι τα ίδια και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και είναι μια χαρά για να κάνετε την αναβάθμιση στο DJI Mini 5 Pro με το καινούριο firmware. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!